να πούμε στο μέτρο, που να βλέπατε τον Κώστα τη Μαρία. Τι έκανε. Έλα, για πάμε μία. Δώσε. Καλό. Πολύ καλό. Τόμι, περιμένω να απαντήσεις. Βόμπα, Θωμά. Έλα ρε, Θοδόριανα. Πώς έλεγε άλλος, Θοδόριανα ρε. Ανάποδη! Έλα, Μίτσο. Δεν να πάει μακριά. Μίτσο κάνε. Κύριε, θα το πάρεις έτσι. Στο κέμp να πάει μακριά, θα το πας κάνει. Εγώ μπομπά δεν έκανα. Έλα Δημήτρη. Έλα, ψηλά, Έλα, πήγαινε. Τσάκο. Με τον κόλλο έσκασα, φίλε. Φίλε. Τι ήταν αυτό. Καλό. Κράτα να το... Ποιος θα κρατήσει να πηδήξει το και εγώ να με βγάλει. Έλα. Κόμπα είναι ο καλύτερος. Την έχεις έτσι. Γεια σου ρε Κώστα από μυστή. Γεια σου ρε Κώστα από μυστή. Γεια σου ρε Κώστα τρομοκράτη. Γεια σου τρομοκράτη. Έλα, σταμάτα λίγο κάποιο μπορμπόκι. Κοίτα δύο στα φάρτα. Δεν μπορώ ρε. Δεν έχω άλλο χέρι. Πρέπει να το βάλεις, μιλάω. Θεοδόριανα 2008. Κώστα. Καλό ήταν. Με δυο κάμερες ο Πάνος. Για έλα σταμάτα. Έλα σταμάτα τώρα. Θα μιξάρει τώρα, φίλα. Θα τα δέσα. Κάτω πάρε. Νίκο, θα μου το στείλεις με email. Ναι. Όχι Νίκο, μην τους στείλεις. Θα σου στείλω εγώ με φάξ. Πού είσαι, Μίτσε? Να μου φιλάω. Καλά ήταν, ωραία. Κάτσε μου. Ωραία, ωραία. Γάματα,